μια ξέρα, Μανιά ξέρα. Τι είναι αυτό! Έξω! Έκλασε ο χοντρός, έξω. Sorry ρε παιδιά, είχα φάει βούτυρο με κέτσα, με πιέμα. Μας τα Είδα, έχουμε κλείσει μικροσπέισο μας. Για το πούτσο. Για το πούτσο μας τα κάνει εδώ πόπο. Και σου έχω πει ρε χοντρέ, σου έχω πει! Όταν είμαστε πέρα από το κάτω μας δεν θα κλάνεις χαμό! Κοίτα τώρα, κοίτα πως θα κάνεις, χοντρέ! Κλανιάρι! Τι πες εδώ ρε, παρέχεις χοντρός. Όμως το μπούστι μου μην τα έκανε ρε μπούστι, κοίτα ότι πω ρε το μπούστι, βγάζει καλός ρε. Όπο ρε το χοντριά. Πρέπει να την κάνω γρήγορα, αν φύγω θα ξανακλάσω χοντρός και κάταμε. Τώρα θα δούμε, τώρα θα δούμε. Πάλι μου είναι εμένα. Ουπα! Είδες τι κατάλαβες χοντρέ! Έτρεξε το μικρό! Άντε! Γρήγορα, έλα. Και έχουμε περίμενε ρε! Μας πάρει στο καφλέτα ρε! Γιούπι, ο χοντρός τρέχει. Γιούπι.